Εγώ βλέπω έναν αντιδυτικισμό ξερών, δογματικών, χωρίς περιεχόμενο, χωρίς ιδεολογία. Μια ψευδοειδεολογία. Πολλοί, χωρίς να το παραδέχονται, προτιμούν να μείνει το καθεστώς των μουλάδων παρά να κερδίσει σε εισαγωγικά η Δύση. Προηγηθήκα γεγονότα σημαντικά, σφαγές του Πούτιν, Μαριούπολη, ισοπεδωμένες πόλεις, μωρά, νεκρά, βιασμένες γυναίκες. Το ΑΚΕΛ ζούσε πάντα υπό τη σκιά της εθναρχίας και του Μακάριου. Με τον το φόβο της απομόνωσης. Κριτικάρει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους ηγέτες της Ευρώπης, αλλά να ταυτίζεσαι με τον Πούτιν, για μένα είναι οπισθοδρόμηση και πάρα πολλά επικίνδυνο. Αν αύριο βγουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν κανέναν υπόβαθρο πολιτικό, το πιο πιθανό είναι να παρασυρθούν από ένα ρεύμα κυρίαρχων στην Ευρώπη και στον κόσμο προς την ακροδεξιά. Βλέπεις την πρόεδρο του Δύση να παρουσιάζει σαν πεθούσα σε μνημόσυνο 50 χρόνια με τον θάνατο. Δείχνει ακριβώς και την κρίση της πολιτικής στην Κύπρο. Παλιές γρηβικές δυνάμεις, όταν πιάσουν την εξουσία, όπως είναι η περίοδος του Αναστασιάδη, εμπνέονται από τον Μακάριο παρά από το γρήβα. Καλησπέρα. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον αγαπητό Μάριο Θρασιβούλου, ένα συγγραφέα ιστορικό που ασχολείται, έχει δώσει πάρα πολλές δυνάμεις για την περίοδο του 50, του 60 στην Κύπρο, με 3 βιβλία, έτσι Μαρία. 3 βιβλία και κάποιες μελέτες. Ναι. Κάποιες μελέτες σε πολλά ενδιαφέροντα και ακαθόδη ζητήματα, στα οποία θεωρώ ότι δεν υπάρχει αρκετή βιβλιογραφία ακόμα. Ωραία. Ευχαριστώ καταρχήν για τη φιλοξενία. Ναι, γράψα 3 βιβλία τα οποία θεωρώ ότι υπήρχε έναν κενό και προσπάθησα έτσι να το καλύψω όσο μπορούσα. Το πρώτο βιβλίο ήταν για τον εθνικισμό του Ελλήνου Κυπρίου. Μια περιγραφή και ανάλυση το πώς εξελίχθηκε ο εθνικισμός της κοινότητας μας από την έναρξη της απεικιοκρατίας της Αγγλικής μέχρι το 60. Το δεύτερο βιβλίο ήταν για το ΑΚΕΛ, το πώς συμπεριφέρθηκε το ΑΚΕΛ στις διακοινωτικές συγκρούσεις κυρίως, αλλά γενικότερα από το 60 στο 64. Το πώς πηγαίνοντας με τα νερά του Μακάριου ουσιαστικά ακολούθησε την πολιτική του Μακαρίου. Και το τρίτο βιβλίο, το πιο πρόσφατο, που θεωρώ ότι εκείνο που έκαμε είχε παραπάνω απήχηση, ήταν για τον Μακάριο, το πώς απέκτησε ο Μακάριος την δύναμη, την πολιτική, την ηγεμονία του, πώς δημιούργησε την ηγεμονία του, που το 48 στο 59, αποκτώντας ουσιαστικά μια δύναμη την οποία μετάφερε και τη δεκαετία του 60 και 70. Θεωρείς ότι αυτά τα ζητήματα ήταν για αρκετό διάστημα κάπως ως ταμπού στην Κυπριακή Ιστοριογραφία, στην Κυπριακή Ακαδημία? Ναι, εγώ θεωρώ ναι, κυρίως τα 2 τελευταία βιβλία. Για παράδειγμα, μια μελέτη για το ΑΚΕΛ, το πώς συμπεριφέρθηκε στις διακοινωτικές συγκρούσεις ειδικά, νομίζω δεν έχει ξαναγραφτεί. Μια κριτική αποτίμηση της πολιτικής στάσης του ΑΚΕΛ μετά την ανεξαρτησία ως το 1964, νομίζω δεν εγγραφτεί. Δεν έχω υπόψη μου να εγγραφτεί. Ειδικά για το εθνικό ζήτημα. Επίσης για τον Μακάριο γραφτήκαν πάρα πολλά, αλλά μια μελέτη η οποία να παρουσίαζε τους παράγοντες που τον έκαναν να αποκτήσει τόσο μεγάλη δύναμη, και πάλι νομίζω δεν ξαναγραφτεί. Μια κριτική προς τον Μακάριο. Συνήθως για τον Μακάριο γραφτήκαν δαιμονοποιήσεις και αγιογραφίες. Ναι. Άρα επιστημονικά βιβλία τα οποία ασχολούνται ειδικά για τον Μακάριο, την προσωπικότητα του και το πώς κατάφερε να γίνει παντοδύναμος, ακριβώς υπήρχε κενό. Σκεφτόμουν πριν έρθουμε σε αυτή τη συνέντευξη τι σε όθησε να ασχοληθείς με τη συγκεκριμένη 20 ετία, θα έλεγα. Και εγώ φαντάστηκα ή έκανα εν πάση περιπτώσει τη σκέψη ότι ίσως να καταλήγεις ότι η 20 ετία δεν είναι η πιο καθοριστική για τη δημιουργία του Κυπριακού. 20 ετία εννοείς 50-70 ας πούμε. Ναι, το βιβλίο για τον Μακάριον τελειώνει στο 59. Και το ΑΚΕΛ πάει στο 65 περίπου. Για τον Μακάριον είχε σημασία που την άποψη είναι ότι εν τη δεκαετία του 50 που επέκτησε τη δύναμη, την οποία μετέφερε μετά ως πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και η δύναμη, είναι η παντοδυναμία του που
εκφράστηκε μες στη δεκαετία του 60 όπως είναι πιο γνωστή ως πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ναι, για το ΑΚΕΛ ήταν σημαντικό να δείξω το πώς συμπεριφέρθηκε απέναντι στην τουρκοκυπριακή κοινότητα, απέναντι στις συγκρούσεις και στις αντιφάσεις όλες της κοινωνίας από το 1960 στο 1964. Ναι, θεώρησα ότι ήταν πολύ σημαντικό. Ναι, και ακριβώς οι δεκαετίες 60, 50, 60, 70 ήταν καθοριστικές για την Κύπρο, που ακριβώς επηρεάσαν την κατάσταση. Ουσιαστικά για να ρίξουμε μια πιο έτσι, κοντινή ματιά στο Κυπριακό, είναι οι δεκαετίες, πιστεύεις, τούτες η περίοδος τούτη που πρέπει να ενσκυψούμε περισσότερο και να βρούμε τις απαντήσεις. Αρχίζει, θεωρώ, από το 50. Δηλαδή, αν πρέπει να προσδιορίσουμε μια ημερομηνία, αρχίζει από πριν φυσικά, αλλά το 50 με το δημοψήφισμα κλπ. Πλέον για μένα αρχίζουν τα πράγματα να παίρνουν έτσι κάποιες μορφές ξεκάθαρες. Δηλαδή, αρχίζει η κοινότητα των Ελλήνων Κυπρίων να απομακρύνεται από τους Τουρκοκύπριους, αρχίζει να εμφανίζεται και ο τουρκοκυπριακός εθνικισμός πλέον και να ακολουθά τον ήδη διαμορφωμένο ελληνοκυπριακό εθνικισμό. Καθρεφτίζει. Ακριβώς. Πλέον βλέπουμε τότε τις μητέρες πατρίδες να ακολουθούν τους δύο εθνικισμούς και όχι το αντίθετο, γιατί πολλοί λένε ότι είναι η Ελλάδα και η Τουρκία. Βασικά είναι οι δύο εθνικισμοί που ετραβήσαν τις μητέρες πατρίδες προς τη σύγκρουση και την αντιπαράθεση. Ναι, νομίζω αρχίζει που είχαμε και ακριβώς δεν υπήρχαν δυνάμεις, κυρίως μες στην κοινότητα μας, αλλά στην τουρκοκυπριακή κοινότητα, που θα μπορούσαν να εξομαλύνονται στις διαφορές. Και όσον επίεναν η κατάσταση, μεγαλώναν οι διαφορές και η Ζήριχη δεν κατάφερε ακριβώς να συνενώσει, ενώ ήταν μια μεγάλη ευκαιρία η Ζήριχη, δεν υπήρχε η βούληση. Εντάξει, η μόνη δύναμη που ίσως λειτουργήσε προς την κατεύθυνση έτσι ξεκάθαρα προς την υπεράσπιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και του δικοινοτικού χαρακτήρα του συντάγματος ήταν η Τουρκοκυπριακή Αριστερά μέσα από τον Χιχμέτ, τον Γιουρκάν, οι οποίοι τον ρεφωνηθήκαν νωρίς. Και έτσι κάπως η τουρκοκυπριακή αντίσταση κάπου εκεί σταμάτησε, ή εν πάση περιπτώσει μειώθηκε πάρα πολλά ή έμπηκε σε καλούπια. Το ΑΚΕΛ είχε, ας το πούμε, υποδουλωθεί πιο γρήγορα στο Μακάριο της Εθνικής. Ακολουθούσε εθνική πολιτική. Ξεκάθαρα. Δηλαδή η σχέση του με την τουρκοκυπριακή κοινότητα ήταν δευτερεύουσα. Ήταν σε συνδικαλιστικό επίπεδο. Συνδικαλιστικό επίπεδο, ναι. Η έμφαση ήταν η εθνική πολιτική και κυρίως το να ταυτιστούν με τον Μακάριο. Δηλαδή η ταύτιση με τον Μακάριο νομίζω είναι το πιο χαρακτηριστικό της πολιτικής του ΑΚΕΛ. Το δεύτερο σου βιβλίο όμως είχες κάνει κάποιες συνεντεύξεις και είχες καταλήξει σε κάποια συμπεράσματα ως προς το γιατί ακολούθησε να την πω εγώ, παίρνω την ευθύνη φοβική. Φοβική πολιτική. Υπήρχαν κάποιοι λόγοι. Μέσα από συνεντεύξεις που ήταν και σε ηγετικό επίπεδο, αλλά και απλά στελέχη από όλα τα μέρη της Κύπρου, γύρω στις 40 συνεντεύξεις, φάνηκε κάτι σημαντικό. Έλειπε η κριτική σκέψη. Δηλαδή δεν ήβρα από τους 40 περίπου έναν άνθρωπο ο οποίος θα διαφοροποιεί του και να ερχόταν εκ των υστέρων και να κάνει έτσι μια κριτική αποτίμηση της περίοδου. Αντίθετα, δικαιολογούσαν μου τη στάση του ΑΚΕΛ, δηλαδή την ταύτιση του με τον Μακάριο και την άκρη της στήριξης των Μακάριων, κουβαλώντας και οι ίδιοι άνθρωποι τούτοι, αγνά, δεν λέω ότι είχαν κάτι πονηρό πίσω τους κλπ. Κουβαλώντας ένα αίσθημα άμυνας, ότι δεν μπορούμε μόνοι μας, ένα αίσθημα φόβου. Ο φόβος της απομόνωσης. Ήμασταν εκτεθειμένοι. Ο φόβος της απομόνωσης είναι σημαντικό. Δεν θα μπορούσαμε να σταθούμε μόνοι μας, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πρωτοπορία, δεν θα μας αφήναν, άρα πήγαμε με το λιγότερο κακό, ο Μακάριος ήταν δημοκράτης. Τούτη είναι η δικαιολογία. Δηλαδή, τους είπα, ναι, αλλά είσαστε αριστερά, θα πρέπει να πρωτοπορήσετε. Έτσι αμέσως λένε οι συνθήκες, φέρναν διάφορες δικαιολογίες, οι οποίες βασικά, και το δείχνει ότι είναι ταυτισμένοι με την πολιτική της ηγεσίας, δηλαδή δεν διαφοροποιηθήκαν. Και γι' αυτό βλέπουμε και έτσι ένα συντηρητισμό του ΑΚΕΛ. Μια δυσκολία να δεχτεί νέες απόψεις, ένα αμυντικές έτσι, τα αντανακλαστικά του ΑΚΕΛ, αμυντικά. Το κόμμα μας, θα το περασπίσουμε από τους εχθρούς,
Μια αντίληψη που την κουβαλούν μέχρι σήμερα. Κοιτάξτε, αν το δούμε και έτσι ορθολογιστικά, αν το ΑΚΕΛ αποδομήσει τις επιλογές του 60, την ενωτική του γραμμή, και αποδομήσει και λίγο πιο βαθιά και την ίδια τη Σοβιετική Ένωση και τον ολοκληρωτισμό της, τι θα του μείνει? Ναι. Εγώ είπα κάποτε ότι αν κάνει κριτική στην πολιτική στήριξη του Μακάριου, την άκρη την πολιτική στήριξη του Μακάριου, θα είναι ένα βήμα μπρος. Αλλά δεν θα το κάνει. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα το κάνει. Θα το κάνει γιατί θα νιώσει ότι σκάβει τον λάκκο του. Ναι. Σημαίνει ότι ακριβώς ανατρέπονται τα πάντα. Ναι. Είναι σαν να αμφισβητά τον εαυτό του. Ναι, είναι εγκλωβισμένο. Ενώ θα ήταν ευκαιρία όμως. Δηλαδή, αν υπήρχαν 5 φωτισμένοι μέσα στο ΑΚΕΛ που λένε παιδιά, αρχίζουμε από την αρχή, θα κάνουμε κριτική, να έρθει νέος κόσμος μέσα, ανοιχτά μυαλά. Ο Τάκης ο Χατζηγεωργίου σε ένα προηγούμενο επεισόδιο ανέφερε ότι αυτές τις αλλαγές τις μεγάλες, τις ρηξικέλευθες, αυτές που πάνε κόντρα με στεγανά, κομματικά στεγανά, τις κάνεις όταν είσαι δυνατός, όταν είσαι στο απόγειο. Δηλαδή εκεί που έφτασε το ΑΚΕΛ, ας πούμε, να εκπροσωπεί έναν 30-35% κτλ. Εκεί έπρεπε να κάνει να γυρίσει πίσω και να δει κάποια πράγματα κριτικά. Τώρα πλέον είναι σε αδύναμη θέση. Θεωρώ όλα τα πολιτικά κομμάτια, τα κλασικά, τα παραδοσιακά, σε μια αδύναμη θέση, διότι ανατρέπεται το σκηνικό. Και έτσι είναι δύσκολο να γίνουν τούτες οι αποτιμήσεις ή οι κριτικές. Μάρια μου, να περάσουμε ξέρω ότι γεννήθηκες στη Λευκοσία, στο Στρόβολο. Ναι. Αλλά μένω Λεμεσόν εδώ για αρκετά χρόνια. Ναι. Έγινες Λεμεσανός. Έγινα Λεμεσανός. Έχεις ρίζες στο Στρόβολο? Ναι. Όχι, γεννήθηκα. Οι γονείς μου είναι από αλλού, Μόρφου και Καλοπαναγιώτη, αλλά εγώ γεννήθηκα στο Στρόβολο. Σε γεννηθρόν του Στροβόλου και από ό,τι ξέρω είχες ενταχθεί στην, να την πούμε, εξοκοινοβουλευτική αριστερά, να την πούμε, ήταν στις παρυφές της ΕΔΕΚ τότε, μια ομάδα ναι, υπάρχει και αυτή που μετεξελίχθηκε ως αριστερή πτέρυγα. Ναι, οργανώθηκα πολλά νωρίς στα 17 μου στην εξοκοινοβουλευτική αριστερά. Κάτι το οποίο με βοήθησε ή μου έδωσε την ευκαιρία να συναναστραφώ με πιο μεγάλους ανθρώπους, πιο έμπειρους κλπ. Να ψηθώ, ας το πούμε, πολιτικά, αλλά κυρίως να διαβάσω, να μελετήσω. Ήταν και μια περίοδος που το διάβασμα ήταν... Είχε σημασία το διάβασμα. Ναι. Άρα έμαθα καλά και την ελληνική αριστερά και την κυπριακή αριστερά, το κυπριακό, και κυρίως τη Σοβιετική Ένωση. Δηλαδή ενδιέφερε πάρα πολλά η πορεία του υπαρκτού σοσιαλισμού, ας το πούμε. Άρα τέλη δεκαετίας του 80, αρχές του 90 ήταν μια καλή περίοδος για να μελετήσεις. Βοήθησε με το πράγμα, έδωσε μου εφόδια, όμως στην πορεία έβλεπα ότι κάτι δεν ταιριάζει με την ιδιοσυγκρασία μου, είμαι αρκετά ανεξάρτητος και αυτόνομος όσον αφορά η σκέψη. Είναι χρήσιμη η οργάνωση, να είσαι οργανωμένος, αλλά να μην καταπιέζει την ανεξάρτητη σου σκέψη. Εγώ έβλεπα ότι δεν μπορώ να λειτουργήσω σε τούτες τις ομάδες, σε τις οργανώσεις. Πρόβλεψα ότι δεν θα έχουν εξέλιξη και ότι σε κάποια φάση θα αφομοιωθούν από το μεγάλο κομμάτι της αριστεράς, κάτι που έγινε. Αν δούμε την εξοκοινοβουλευτική αριστερά της ελληνοκυπριακής κοινότητας, στην πλευρά μας, ας το πούμε, δεν υπάρχει μια σημαντική φωνή ανεξάρτητη πέρα από το ΕΑΚΕΛ. Ουσιαστικά όλες οι ομάδες και οργανώσεις είναι, ας το πούμε, με τοπικές του ΑΚΕΛ. Στην πλειοψηφία τους τουλάχιστον. Στις παρυφές του, ας πούμε. Στις παρυφές του, αλλά ουσιαστικά αφομοιωθήκα στο ΑΚΕΛ. Με τον α ή β τρόπο. Μπορεί να μένει απόλυτα. Στηρίζουν πάντα σταθερά τις επιλογές του. Μπορεί να μένει απόλυτα, αλλά στα κρίσιμα σταυροδρόμια είναι εξού και το ότι σε σημαντικά ζητήματα δεν διαφοροποιούνται από το ΑΚΕΛ. Αντίθετα. Ναι. Όπως είναι το ουκρανικό, όπως διάφορα άλλα ζητήματα. Εγώ βλέπω διαφοροποίηση από παλιές θέσεις
που ήταν. Το 2004 θυμόμαι διαφοροποιηθήκαμε με τον ναι και το όχι. Όχι, μιλώ για το. Όχι στο κυπριακό ζήτημα, ναι, μια χαρά. Δηλαδή, νομίζω πιο πολύ είναι εντάξει στάση, αντιεθνικιστική στάση. Αλλά μιλώ, για παράδειγμα, για την πορεία τη πρώην Σοβιετικής Ένωσης στον χώρο. Ναι, Δηλαδή, μεγάλο κεφάλαιο τούτο, το οποίο και εγώ απορώ πολλές φορές και ξέρεις, καμιά φορά βάζω και το εμπόδιο στο συνομιλητή μου πάντα. Θέλω να μάθω, στον αριστερό συνομιλητή μου, θέλω να μάθω την κριτική του άποψη για το τι είδους καθεστώς ήταν η Σοβιετική Ένωση. Θέλω να καταλάβω πώς το βλέπει για να εκτιμήσω και εγώ με τη σειρά μου ξέρεις, με τι είδους πολιτικών πρόσωπων μιλώ. Λοιπόν, η αντίληψη τότε, που ήταν και δική μου αντίληψη, ήταν αυτής της ριζοσπαστικής αριστεράς, της πέραν του αγγέλα αριστεράς, ήταν ότι ο σοσιαλισμός ήταν παραμορφωμένος. Δηλαδή, μπήκαν οι βάσεις του σοσιαλισμού με την Επανάσταση του 1917, αλλά στην πορεία γραφειοκρατικοποιήθηκε το κράτος, το κόμμα, και ο σοσιαλισμός στρεβλώθηκε. Άρα μιλούμε για έναν σοσιαλισμό. Ειδικά την περίοδο του Σταλινισμού. Του Σταλινισμού. Άλλες ομάδες και οργανώσεις θεωρούν ότι δεν ήταν παραμορφωμένος σοσιαλισμός, αλλά κρατικός καπιταλισμός. Εντάξει, εγώ τίνω προς το να πω ότι ήταν σοσιαλισμός παραμορφωμένος. Ήταν τροσκιστικές αυτές, κυρίως. Είχε τροσκιστικές όμως ομάδες που πιστεύαν ότι ήταν κρατικός καπιταλισμός. Όπως και να είναι. Okay. Μια θέση σημαντική που την συζητούσαμε και αναλύαμε την, με ψυχραιμία μάλιστα, ήταν η πρόβλεψη ότι, άρα μιλούμε τώρα λίγο πριν την κατάρρευση, βλέπαμε την πορεία των χωρών τούτων και λέγαμε ότι θα καταρρεύσει αυτός ο λεγόμενος σοσιαλισμός λόγω των αδιεξόδων του και οι κοινωνίες θα κάνουν έναν κύκλο και θα περάσουν προς τις αστικές δημοκρατίες. Θα στραφούν στη Δύση και στην αστική δημοκρατία. Εγώ πίστευα το που τότε και το πιστεύω και σήμερα. Και γι' αυτόν υποστηρίζω ότι οι κοινωνίες όπως είναι η Ουκρανία, όπως είναι η Γεωργία, όπως είναι η Μολδαβία κλπ. Έχουν το δικαίωμα μετά την κατάρρευση να στραφούν στη Δύση, να στήσουν τη δημοκρατία τους, να στήσουν τις βάσεις του κοινοβουλευτισμού και μετά να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, τώρα να βλέπω παλιούς συντρόφους να υποστηρίζουν την παρέμβαση του Πούτιν που δεν αφήνει, δεν δέχεται ουσιαστικά αυτές τις δημοκρατίες. Την πορεία της Ουκρανίας προς τη Δύση, την πορεία της Μολδαβίας προς τη Δύση. Να επιλέξουν ελεύθερα πού θα στραφούν. Για μένα ακριβώς είναι συντηρητικοποίηση των δυνάμεων. Άρα, και όπως σου είπα πριν ότι αφομοιωθήκα στο ΑΓΕΛ, βλέποντας στην πράξη. Παλιοί ριζοσπάστες αριστεροί συντηρητικοποιηθήκαν και καταλήξαν να σκέφτονται ως νέοι κουκουέδες, ας το πούμε. Μήπως σε αυτή την πορεία, όχι μόνο αυτόν αλλά και άλλων δυνάμεων, συντείνει ένας έτσι κρατεός αντιδυτικισμός και στην Κύπρο και στην Ελλάδα και στην Τουρκία θα έλεγα. Ναι, σίγουρα. Καταρχήν παλιά ήταν ο λεγόμενος αντιαμερικανισμός. Ναι. Ενάντια στους Αμερικάνους, στους Εγγλέζους κυρίως, εξελίχθηκε σε αντιδυτικισμό γενικά. Που περιλαμβάνει και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, μπράβο. Υπάρχουν λόγοι, αν θέλεις να συζητήσουμε. Βεβαίως. Αν πιάσουμε το παράδειγμα της Κύπρου και της Ελλάδας, κυρίως στον χώρο της αριστεράς, αλλά και της δεξιάς μπορούμε να πούμε. Ας πούμε η δεξιά έχει αντιδυτικισμό. Η ορθόδοξη παράδοση είναι αντιδυτική. Ναι, και λόγω του Κυπριακού όμως. Και λόγω του Κυπριακού, λόγω του αγώνα της ΕΟΚΑ και τα λοιπά, βεβαίως. Υπάρχει διτός αντιδυτικισμός στην Κύπρο. Οι ιδεολόγοι της δεξιάς, οι Έλληνες εθνικιστές της δεξιάς, ενώ ήταν σύμμαχοι με τους Εγγλέζους ενάντια στον εμφύλιο κλπ. Μετά όμως ήταν σε διάσταση με τους Εγγλέζους λόγω της άρνησης των Εγγλέζων να επιτρέψουν την ένωση της Κύπρου και την Ελλάδα. Άρα έχουμε το πρώτο ρήγμα με το Κυπριακό, το οποίο συνεχίζεται. Η αριστερά ήταν πιο προφανής οι λόγοι. ΝΑΤΟ, εμφύλιος, πάλι το Κυπριακό, αντιπεριαλισμός. Τότε ο αντιδυτικισμός συνδέεται με κάποιον τρόπο με τον αντικαπιταλισμό, τον αντιπεριαλισμό, την αντιπολίτευση στις ελληνικές κυβερνήσεις. Ναι. Τώρα πλέον βλέπουν αντιδυτικισμό μέσα και από την κρίση της αριστεράς, μέσα από την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης
της μείωσης του διαλόγου, της κρίσης των διάλογων και της κριτικής σκέψης, πλέον, τουλάχιστον στις διεθνείς εξελίξεις, εγώ βλέπω έναν αντιδυτικισμό ξερών, δογματικών, χωρίς περιεχόμενο, χωρίς ιδεολογία, μια ψευδοειδεολογία. Μανιχαϊστική. Δηλαδή απέναντι μας η Δύση που είναι κακή και αυτό είναι. Είναι απίστευτο το πόσο επιλεκτικές. Έχω δει μέχρι και υπεράσπιση του Ιράν τελευταίως. Ότι το τελευταίο οχυρών, ας πούμε. Ναι, αφού ήταν να κάνουν εκδήλωση και πολλοί, χωρίς να το παραδέχονται, προτιμούν να μείνει το καθεστώς των μουλάδων παρά να κερδίσει σε εισαγωγικά η Δύση. Γιατί θεωρούν ότι κινητοποιήσεις του λαού καθοδηγούμενες στη Δύση. Υποβολημίες. Ευτυχώς σε εισαγωγικά. Είμαστε σε μια συγκυρία που υπάρχουν πολλά γεγονότα και φαίνεται τούτη η επιλεκτικότητα και ο ξερός αντιδυτικισμός. Για παράδειγμα, όταν έγινε το ουκρανικό εισβολή, ήταν το 22. Είδαμε τις δυνάμεις να μην ευαισθητοποιούνται. Βεβαίως. Η σφαγή του Οκτώβρη της Χαμάς ήταν τον Οκτώβρη του 23. Μετά έγιναν οι μεγάλες επιθέσεις του Ισραηλινού στρατού. Άρα προηγηθήκαν γεγονότα σημαντικά, σφαγές του Πούτιν. Και δεν στη Μαριούπολη. Στη Μαριούπολη, ισοπεδωμένες πόλεις. Μωρά, νεκρά, βιασμένες γυναίκες. Άρα, και βλέπεις ότι δεν μπορούν να δεχτούν ότι ο ένοχος μπορεί να είναι άλλος πέρα από τη Δύση. Άρα πάμε με εκείνους που θεωρούμε δικούς μας, Παλαιστίνιους, Βενεζουελάνους, δεν πάμε όμως με τους Ιρανούς εξεγερμένους. Θέλουμε να δώσουμε το credit στους δυτικούς. Δεν πάμε με τους Ουκρανούς, γιατί είναι φιλοδυτικοί. Τούτον το μοτίβο. Και είναι εκπληκτικό και το δείχνει την κρίση της αριστεράς. Θέλουν να βγουν μπροστά, να πολεμήσουν, ας πούμε, τη δεξιά, αλλά με λάθος όπλα, με λάθος αναλύσεις. Υπάρχει μια σύγχυση. Θέλω να επιμένω λίγο στην κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης. Λοιπόν, ως τότε, δεν εξαντάζεσαι και εσύ, υπήρχε συζήτηση. Δηλαδή, λόγω της ύπαρξης της Σοβιετικής Ένωσης και των άλλων κρατών, μέσα στον χώρο της αριστεράς υπήρχε συζήτηση, κριτική, αναλύσεις. Άρα, το κριτικό πνεύμα που λέμε ήταν σε ψηλά επίπεδα. Της δεκαετίας του 80. Ναι. Και αρχές της δεκαετίας του 90 ακόμα. Όταν καταρρεύσε η Σοβιετική Ένωση και αρχίσαμε να απομακρυνούμαστε, πλέον τόσες συζητήσεις σταματήσαν, μειωθήκαν, νέα βιβλία δεν έβγαιναν πλέον για τη Σοβιετική Ένωση, ελάχιστα. Άρα επικεντρώθηκε η αριστερά στην πολεμική ενάντια στον καπιταλισμό, όμως με όλο και λιγότερη κριτική σκέψη. Δηλαδή ήταν μια επίθεση στα τυφλά. Το ερώτημα για το τι έφταξε για ο σοσιαλισμό εξεχάστηκε. Ή απαντήθηκε πολλά απλοϊκά. Πολλά απλοϊκά, ναι, και γι' αυτό μιλούν όχι για κατάρρευση, αλλά για ανατροπή. Άρα θεωρούν ότι είναι μια συνωμοσία των δυτικών και όχι πρόβλημα του συστήματος. Αυτή η λέξη έχει πολύ σημασία. Είναι άλλο να παραδεχτείς ότι έχει καταρρεύσει από τις ανομίες του, από τη γραφειοκρατία του, από την ανικανότητα του να συνδεθεί με την κοινωνία. Και είναι άλλο να δεις ότι ανατράπηκε, έτσι. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, μειώθηκε η συζήτηση, έπαιζε το επίπεδο, μειωθήκαν οι μελέτες, τα διαβάσματα, οι συζητήσεις. Άρα, όσον πάει η αριστερά, ομογενοποιείται, αλλά με λάθος τρόπο. Κυρίως στα διεθνή ζητήματα, ο αντιδυτικισμός είναι η διέξοδος. Είναι η απάντηση για τα όλα. Η απάντηση για όλα. Για όλα. Δηλαδή, ό,τι ζήτημα παρουσιαστεί, μπαίνει ο αντιδυτικισμός ως βάση για να ερμηνευτούν τα γεγονότα. Αυτό έχει επιπτώσεις και στον τρόπο που βιώνεται και αναλύεται και βάσει περιπτώσει μελετάται η περίπτωση της ένταξης της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και της ζωής της Κύπρου μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπουμε κυρίως από αριστερής προέλευσης κόσμο να λειτουργεί και να εκφράζεται αρνητικά. Ναι. Και για την ίδια την ένταξη, αλλά και για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τη θεωρεί μέρος του καπιταλισμού. Του κακού καπιταλισμού, τη θεωρεί μέρος του υπεριαλισμού. Θεωρεί ότι η Κύπρος δεν έχει ωφεληθεί
ιδιαίτερα από την ένταξή της. Μες στα πλαίσια μιας γενικής αντιδυτικής αντίληψης. Γιατί αν προσέξεις, σωστό τον που λέει και συμφωνώ, ο καπιταλισμός μπορεί να είναι κακός. Εγώ είμαι ενάντια στον καπιταλισμό. Εγώ πιστεύω ακόμα στον ανθρώπινο σοσιαλισμό. Όμως, τι γίνεται. Αν δεις το πώς αντιμετωπίζουν, και ακριβώς πιάνω το νήμα που μου διάς, το καθεστώς το δικτατορικό του Πούτιν σε σχέση με την Ευρώπη, είναι απίστευτο. Δηλαδή, δεν διακρίνουν διαφορές. Θεωρούν ότι είναι το ίδιο πράγμα η αστική δημοκρατία της Αγγλίας και της Γαλλίας και της Γερμανίας με τη δικτατορία του Πούτιν. Δεν μπορούν να δεχτούν ότι άλλον δικτατορία, αυταρχισμός, και άλλον αστική δημοκρατία με τα κακά της, αλλά είναι αστική δημοκρατία. Τι σημαίνει αστική δημοκρατία? Διάσου το δικαίωμα να οργανωθείς σε κόμμα, να διαδηλώσεις, να κάνεις απεργία, να εκφραστείς, να κάνεις εκλογικές ανατροπές. Να κάτσεις όπως μιλούμε δαμέ και να μιλήσουμε ενάντια στην κυβέρνηση. Το πράγμα δεν έγινε στη Ρωσία. Μπορεί να γίνει το πράγμα. Είναι απίστευτο το πόση έλλειψη διάθεσης υπάρχει να αναγνωριστεί το προφανές που στην παράδοση της αριστεράς, όχι της πρόσφατης, που τον καιρό του Μάρξ, ήταν δεδομένο τούτη διάκριση. Ας πούμε ο Μάρξ λένε ότι σε περίπτωση πολέμου εμείς, παρόλο που διαφωνούμε και είμαστε ενάντια στα καθεστώτα της Ευρώπης, επειδή έχουν μια μίνιμουμ κοινοβουλευτική ζωή, έχει κόμματα, ο εργάτης μπορεί να οργανωθεί ελεύθερα, να απεργήσει. Σε περίπτωση πολέμου θέλουμε να αιτηθεί ο τσαρισμός. Γιατί αν νικήσει ο τσαρισμός, να μας πάρει πίσω. Ναι. Ο Λένιν έλεγε για παράδειγμα ότι στη Γερμανία των αρχών του 20ου αιώνα, η Γερμανία των αρχών του 20ου αιώνα είναι πολλά πιο προχωρημένη από τη τσαρική Ρωσία. Άρα καλύτερα να γίνει, αν θα γίνει κάτι, να γίνει από την προχωρημένη Γερμανία παρά από την οπισθοδρομική τσαρική Ρωσία. Και ο λόγος είναι απλός. Διατηρούνται τα κεκτημένα. Δεν ξεκινάς από τον πάτο. Ενώ με την επιβολή του τσαρισμού ή τώρα με τον πουτινισμό, αν κυριαρχήσει ο Πούτιν, θα πάμε 100 χρόνια πίσω. Ναι. Σε όλα τα επίπεδα. Από τα ατομικά δικαιώματα μέχρι τον κοινοβουλευτισμό, μέχρι το δικαίωμα μας να μιλούμε, να υπάρχει αντιπολίτευση, να υπάρχει δημοσιογραφία ελεύθερη κλπ. Ναι, είναι γεγονός ότι το καθεστώς στη Ρωσία δεν ασχολείται μόνο με την αντιπολίτευση, ασχολείται και με οποιοδήποτε, ας πούμε, είτε και με τα θέματα των ομοφυλοφίλων, είτε και με τούτα τα ζητήματα. Δηλαδή θέλει να καθυποτάξει οποιαδήποτε κίνηση εκφεύγει που το σύνολο των αξιών που πρεσβεύει το ίδιο το καθεστώς. Ναι. Δηλαδή είναι περίπου, ας το χαρακτηρίσουμε, η Ρωσία στο γύψο. Και εξάγει την απολυταρχικότητα, την ιδεολογία και με τον πόλεμο, στον οποίο και πάλι πολλοί ζητούν από τη Δύση και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την ίδια την Ουκρανία ουσιαστικά να υποταχτούν. Ναι. Ναι, γιατί δεν κατανοήσαν το τι είναι ο Πούτιν. Όπως δεν κατανοούσαν για πολύ καιρό πολλές δυνάμεις και της αριστεράς αλλά και της δεξιάς και οι δυτικές δημοκρατίες αλλά και η πλειοψηφία της αριστεράς, το Χίτλερ. Ναι. Άρα δεν έχουμε να κάνουμε με αντιπαράθεση δύο εθνικισμών ή δύο υπεριαλισμών. Τον καιρό του Χίτλερ ήταν ο Χίτλερ το πρόβλημα, ο οποίος εξεγελούσε τους πάντες, είχε αντιδραστικές απόψεις, αντιλήψεις και ένα πρόγραμμα αντιδραστικό. Είχε και η πολιτική του κατευνασμού που... Ακριβώς τούτη η πολιτική του κατευνασμού που τελικά έδωσε όθηση στο Χίτλερ. Δηλαδή αν δεις σταθερά ο Χίτλερ έπαιρνε δύναμη και θαρρυνόταν και γινόταν και πιο αλαζόνας λόγω της πολιτικής του κατευνασμού των δυτικών. Τα κατάφερε στη Τσεχία, αφού τα κατάφερε εκεί. Στη Τσεχία καταπιέζουν τους δικούς μας, αφήστε με να ελέγξουν κατάσταση για μένα και σταματώ. Η Αυστρία είναι δική μας. Η Πολωνία να μοιράσαν με τον Στάλιν. Ακριβώς. Τούτον κάνει το Πούτιν. Και αν δείτε τη συμπεριφορά των δυτικών, ακριβώς αν πρέπει να κατηγορήσουμε τους δυτικούς για κάτι, είναι γιατί αφήσαν τον Πούτιν να δυναμώσει. Αν δεις την πολιτική των Αμερικάνων των Προέδρων, που τον Κλίντον ή τον Μπούς, τον νεότερο. Ήταν μια πολιτική κατευνασμού, έτσι. Τη Μέρκελ, η ίδια, βεβαίως. Γιατί παρουσιαστήκαν κοινικοί,
είδαν τις εμπορικές τις συμφωνίες τους, εντάξει, πιάνουμε φυσικό αέριο, να μην μαλλώσουμε, να μην ταράξουμε τη συνεργασία, και βλέπανε έναν άνθρωπο να δυναμώνει, να γίνεται όλο ένα και πιο... Πιάσε την Κρυμαία το 2014, ναι. Το 2014 και δεν κουνήθηκε φίλων, έτσι. Ναι, σημαντικό τότε. Και γιατί έπιασε? Γιατί όταν τους ανείς το θέμα του 2014, σου λένε ότι καταπιέζαν εκεί τη ρωσόφωνη. Τίποτε. Είναι ξεκάθαρη παρέμβαση της Ρωσίας. Το 2008 επαρέμβηκε στη Γεωργία με τον ίδιο τρόπο. Γιατί έβλεπε τη Γεωργία να προσανατολίζεται δυτικά. Το 2014 γιατί επέμβηκε? Ήταν τότε ο Γιαννουκόβιτς, ο φιλορώσος, έθελε να τερματίσει την πορεία προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έγιναν οι γνωστές εξεγέρσεις, δηλαδή τέλος του 2013, αρχές του 2014, το Ευρωμαϊντάν το λεγόμενο. Λοιπόν, έφυγε άρο-άρο. Λοιπόν, άρα η Ουκρανία όδευε προς τη δημοκρατία, αλλά με μια φιλοδυτική κατευθύνση, και τότε γι' αυτό είναι παρεμβεί ο Πούτιν. Και κατάλαβαν την Κρυμαία κλπ. Άρα βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος κουβαλά ένα μεγαλορωσικό εθνικισμό, μια αυτοκρατορική αντίληψη. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι ουσιαστικά ο Πούτιν προσπαθεί να εκφράσει μια αίσθηση μέσα στο ρωσικό εθνικισμό ότι με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης η Ρωσία δεν πήρε όσα της ανήκαν σε εισαγωγικά. Δηλαδή, ίσως ο ρωσικός εθνικισμός να θεωρούσε ότι με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης κάπως πιάστηκε κάπως κορόιδο με την Ουκρανία. Έτσι το καταλαβαίνω, ότι θεωρούσαν ότι κάποια από τα εδάφη, κάποια από τις περιοχές είναι δικές τους, και ότι ήρθαν τώρα που ενδυνάμωσε, τώρα που εν πάση περιπτώσει σταθεροποιήθηκε και ο ίδιος στην εξουσία και είναι ακλόνητος με τον αυταρχισμό του και την δικτατορία ουσιαστικά που έχει επιβάλει, να αρκέψει να ζητά, να κάνει claim, ας πούμε, τα εδάφη πίσω. Συμφωνώ. Εγώ θα έλεγα πάντως, για να πω και πιο πίσω ακόμα, κουβαλάτσε μια αυτοκρατορική αντίληψη μεγαλορωσισμού, η οποία πάει πιο πίσω από τους Μπολσεβίκους. Ναι. Γιατί, να είμαστε δίκαιοι, τα πιο προχωρημένα στοιχεία των Μπολσεβίκων θέλαμε την ομοσπονδιοποίηση, δεν τα καταφέρα. Μια νήσιν ομοσπονδία, δεν τα καταφέραν, και με την επιβολή του Στάλιν ουσιαστικά πήραν τα ενιαία η Ρωσία και καταπίεζαν τις υπολείπτες εθνότητες. Παραπάνω μοιάζει με τη τσαρική Ρωσία, την αυτοκρατορική Ρωσία. Δεν αναγνώριζε καν την... Ναι. Και θέλουμε να δούμε και ειδικά το θέμα της Ουκρανίας. Η Ουκρανία ήταν πάντα περιφρονημένη. Ναι. Ακόμα και μετά, από τον καιρό του Τσάρου, αλλά ακόμα και από τους Μπολσεβίκους. Και θέλω να σου πω ένα στοιχείο, έτσι, λεπτομέρεια, αλλά σε λίγο. Δηλαδή, θεωρούσαν ότι η Ουκρανία είναι όλων αγρότες, ενώ σιτοβολώνας της Ευρώπης. Άρα είναι η χώρα που θα πιάνουμε τα σιδηρά και το κρυθάρι και το σιδάρι και να ταΐζει τις μεγάλες πόλεις της Ρωσίας, την Μόσχα, την Πετρούπολη κλπ. Όταν έγινε ο μεγάλος λοιμός το 1932-1933, που πεθάναν 5-6 εκατομμύρια Ουκρανοί, επειδή μελέτησα τον Τρόσκι, ο Τρόσκι ενώ ήταν αντίπαλος του Στάλιν, ήταν εξορία, άρα δεν αφήνε κάτι να πέσει κάτω. Σχολίαζαν τα πάντα. Δεν σχολίασαν. Πέρασαν το τελείως έτσι. Γιατί ακριβώς και μέσα στην αντίληψη των Μπολσεβίκων, ακόμα και του Λένιν και του Τρόσκι, που ήταν, ας το πούμε, οι πιο προχωρημένοι, η Ουκρανία ήταν περιφρονημένη. Ήταν η χώρα που έπρεπε να δώσει τα σιδηρά της, να εταϊστεί η εργατική τάξη. Είχε σημασία. Η αγροτική τάξη ήταν υποβαθμισμένη μες στην αντίληψη των μαρξιστών των Ρώσων. Ναι. Άρα, τούτη η αντίληψη υποτιμητική για την Ουκρανία έπιασε την ο Πούτιν. Συνεχίζει την με ακόμα πιο βάρβαρον τρόπο. Ναι. Να επιστρέψουμε λίγο πίσω στην κυπριακή πολιτική σκηνή και να τα συνδέσουμε αυτά όλα. Δηλαδή, πιστεύεις ότι η Ρωσία έχει παίξει κάποιο ρόλο στο Κυπριακό? Ξέρουμε το περιστατικό ξεκάθαρα του 1978.
πάντα έπαιζε ένα αρνητικό ρόλο από την άποψη ότι δεν ήθελε να λυθεί το Κυπριακό μες στα πλαίσια του ΝΑΤΟ, γιατί θα το θεωρούσε μια νίκη του ΝΑΤΟ. Λοιπόν, γιατί εκ των πραγμάτων η Κύπρος και οι βασικοί παίχτες, οι μητέρες πατρίδες ήταν νατοικές, άρα ένας συμβιβασμός όπως η Ζηρίχη ακριβώς θα εξομάλυνε τις σχέσεις εντός των μελών. Και με την τριμερή συμμαχία, έτσι. Όμως θεωρώ το πράγμα δεν έγινε κατά ανάγκη προγραμματισμένα και οργανωμένα. Η βούληση της Σοβιετικής Ένωσης ήρθε και έδεσε με τη βούληση της μακαριακής αντίληψης. Άρα, άφησε το άλυτο, έχουμε την εξουσία, τώρα μιλώ μετά το 1960. Έφυγαν οι Τουρκοκύπροι, πήγαν στους θύλακες. Αυτό δεν είχε με την πολιτική του ΑΚΕΛ που προσεδρίστηκε στο Μακάριο. 100%. Ναι, ακριβώς. Άρα, εγώ διαφωνώ με το ότι κάθετουν η Σοβιετική Ένωση και σχεδίαζε λεχτάνες, ας πούμε. Εξάλλου, ας πούμε το 1965, όταν για κάποιο λόγο η κυβέρνηση της Μόσχας τότε ήρθαν κοντά με την Τουρκία. Γκρομίκο. Στα 5 ήταν. Εκφράστηκε υπέρ της Ομοσπονδίας, επήραν την προσωπία του ΑΚΕΛ και διαμαρτυρήθηκε. Άρα, ταυτίστηκε με τον ελληνοκυπριακό εθνικισμό, με την μακαριακή αντίληψη η ηγεσία του ΑΚΕΛ, παρά με τη Σοβιετική Ένωση. Άρα, επιμένω ότι έρχονται και δένουν. Έχουμε το περιστατικό του 1978 παρόλα αυτά, με το Αμερικανο-Βρετανο-Καναδικό σχέδιο, το οποίο απορρίφθηκε εκ μέρους του ΑΚΕΛ με παρέμβαση σύμφωνα με μαρτυρία του Ρολάνδη, έτσι, ή και άλλων. Όχι, πάντο και άλλοι. Αλλά θεωρείς ότι αν θα τράβαν ως το τέλος του ΑΚΕΛ, δεν είμαι σίγουρος, αλλά εντάξει, ναι, σίγουρα έπαιξε ρόλο η στάση της Μόσχας. Και ακολούθησε και το 2004 η κυβέρνηση Παπαδόπουλου, αλλά και το ΑΚΕΛ ήβρα στήριγμα πάλι στη Μόσχα, έτσι, για το όχι. Ναι, αλλά πάλι επιμένω ότι ήταν εσωτερικοί παράγοντες παρά γραμμή ο κύριος λόγος. Υπάρχει σίγουρα η κατεύθυνση που μπορεί να δώσει η Μόσχα κλπ. Αλλά σε κάποια φάση δεν πρέπει να υποτιμούμε και τους τοπικούς παράγοντες. Επειδή ασχολήθηκα και με το ΚΚΕ στην Ελλάδα, δεν πρέπει να υπερβάλλουμε για την επιρροή της Μόσχας. Για παράδειγμα, ακόμα και στο ΚΚΕ που είναι πιο σημαντικό κόμμα παρά το ΑΚΕΛ για τη Μόσχα, είχε περιπτώσεις που το ΚΚΕ τράβαν το δρόμο του χωρίς την έγκριση της Μόσχας, όπως ήταν η καταφυγή στον Εμφύλιο το 1946. Ήταν χωρίς την έγκριση της Μόσχας. Μιλούμε για ένα Στάλιν. Ναι, ένα σταλινικό. Ή το ότι αρνηθήκαν να λάβουν μέρος στις εκλογές του 1946. Δεν πήρα γραμμή από το Στάλιν. Ο Στάλιν μετά έρθει πρώτο τελεσμένο και με μισή καρδιά στήριξε, ας το πούμε, τους αντάρτες των Εμφύλιων. Αλλά αφού ο Στάλιν είχε ήδη πάρει την απόφαση μαζί με τον Τσόρτσιλ ότι να το κλείσουμε εδώ. Η Ελλάδα δική σας, η Βουλγαρία δική μας, η Ρουμανία δική μας, η μισή Γερμανία δική μας, η άλλη δική σας. Τούτοι μες στη μέση είναι ανεξάρτητη, η Αυστρία και πρέπει να λάβουμε υπόψη και τα τοπικά χαρακτηριστικά των κομμουνιστικών κομμάτων. Το ΑΚΕΛ ζούσε πάντα υπό τη σκιά της εθναρχίας και του Μακάριου. Με τον φόβο που περιγράψαμε πριν, το φόβο της απομόνωσης. Άρα πολλές πες αποφάσεις του, νομίζω είναι λόγω των οδηγιών της Μόσχας, όσον λόγω της αδυναμίας του να πορευτεί έτσι να παίξει το πρώτο βιολί. Πιστεύεις ότι η πορεία άλλαξε κάπως ή μάλλον έκαμε ένα διάλειμμα με την εκλογή Βασιλείου? Ναι, ήταν ένα διάλειμμα. Ναι, ο Βασιλείου ακριβώς γιατί δεν εκουβαλούσαν τα βαρύδια του κομματικού συστήματος. Δεν είχαν επιρροή. Δεν δέχτηκε επιρροή από Μακάριο, ας πούμε. Όπως δέχτηκε ο Κυπριανού. Έρχονταν από τον επιχειρηματικό κόσμο. Ναι, ανεξάρτητο μυαλό και λοιπά. Ναι, γι' αυτό προχώρησαν τα πράγματα πιο πολλά από όλους. Χωρίς φυσικά να λέμε ότι δεν είχε και ο ίδιος κάποια βαρύδια. Βεβαίως. Αλλά εντάξει, ναι, ήταν ο πιο προχωρημένος. Έκαμε την δική του την αλλαγή εκεί πέρα που σταμάτησε να συνεργάζεται ή πήρε την πρωτοβουλία σε σχέση με το δίκο, την ΕΔΕΚ και τα λοιπά. Ναι, ήταν προσπίστην το ΑΚΕΛ τότε, αλλά καμιά φορά πρέπει να λέμε ότι πολλές φορές το ΑΚΕΛ καταλήγει σε μια πρωτοπόρα απόφαση
μέσα από το αδιέξοδο της συνεργασίας με τις συντηρητικές δυνάμεις. Πολλές φορές έρχονται οι ίδιες οι συντηρητικές δυνάμεις και σπάζουν Ναι. Και πίνεις τη και μόνο. συνεργασία. Για παράδειγμα το 59 χαρακτηριστικό πήγαινε ενάντια στον Μακάριο, γιατί ο Μακάριος αρνήθηκε μετά το τέλος του αγώνα να φέρει κοντά το ΑΚΕΛ. Τότε πήγαινε ο ΑΚΕΛ ενάντια στον Μακάριο. Πώς βλέπεις την αριστερά στην Κύπρο σήμερα, ποιες διεξόδους έχει, πώς μπορεί να εκφραστεί, ποια πρέπει να είναι τα ζητούμενα της? Αριστερά στην Κύπρο. Θεωρώ ότι μονοπολήθηκε από το ΑΚΕΛ και δηλαδή υπάρχει ένα πρόβλημα. Όχι γιατί φταίει το ΑΚΕΛ, έτσι να μην παρεξηγηθώ. Το ΑΚΕΛ είναι γινομπόνι, βλέπει τα συμφέροντα του κόμματος του. Δεν καταφέραμε να χτίσουμε μια άλλη αριστερά, κάτι το οποίο θα βοηθούσε και το ΑΚΕΛ να εξελιχθεί ή να αλλάξει έτσι λίγο αφηγήματα. Ξέρουν ότι η ΕΔΕΚ πήρε έναν εθνικιστικό δρόμο έτσι ξεκάθαρα σε κάποια φάση. Που καιρό, ναι. Εδώ και πολλά χρόνια. Άρα δεν έχουμε την ποικιλία στον χώρο της αριστεράς, ούτως ώστε να βοηθήσει να ανοιχτεί ο διάλογος, η κουβέντα να ανοίξει, να συζητούμε. Θα σου έλεγε όμως κάποιος ως αντιπιχείρημα, Μάριο, ότι στην Ελλάδα που υπήρχε η ποικιλία δεν βοήθησε το ΚΚΕ να αλλάξει κάτι. Μάλλον έγινε πιο σκληρό. Ναι, αλλά δημιουργήθηκαν άλλα κόμματα της αριστεράς. Ναι, φτάσαν και στην εξουσία. Αλλά ήρθα στην εξουσία, εντάξει, δεν τα καταφέρα, αλλά εγώ προτιμώ να υπάρχει έτσι μια ποικιλία, να υπάρχουν πολλές επιλογές μες στον χώρο της αριστεράς, να γίνονται ανοιχτές οι διαφωνίες, οι κριτικές. Γιατί στην Ελλάδα, υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, αλλά δεν θα σου πει κανένας γιατί γράφεις, γιατί κάνεις κριτική ενάντια στο τάδε κόμμα της αριστεράς. Δεδομένων ότι μπορείς να κάνεις. Στην Κύπρο, δηλαδή θεωρούσε εχθρόν αν μιλήσεις για την αριστερά. Μάλιστα πρόσφατα έλεγε μου κάποιος, μιλούσε για αιμονή. Και λέω του, δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι ένας αριστερός μιλά για την αριστερά και κριτικάρει την αριστερά, γιατί πρώτον ξέρει την καλά, αλλά κυρίως γιατί ενδιαφέρεται παραπάνω, πονεί την αριστερά. Δεν μπορούν να κατανοήσουν το προφανές. Αλλά στην Κύπρο είμαστε σε εμβριακό στάδιο. Όσον αφορά κριτική, αυτοκριτική, διάλογος, άσε ανοιχτό, ό,τι για μου πεις. Μαρία, συμμετείχε σε κάποιες κινήσεις αριστερές που προσπαθήσαν να οργανωθούν κομματικά, έτσι? Συμμετείχα όταν μετά αυτονομήθηκα από τη συγκεκριμένη οργάνωση και ήμουν για πολλά χρόνια μόνος μου. Έκανα το λάθος και προσπάθησα μαζί με άλλους να χτίσουμε κάτι νέο στον χώρο της αριστεράς. Και γιατί έκανα το λάθος? Γιατί πολλά γλυόρα κατάλαβα ότι σχεδόν οι μισοί που στελέχη της κατάστασης εκείνης δεν ήθελαν ουσιαστικά να γίνει κάτι. Δεν ήθελαν να χαλάσει κάτι από το ΑΚΕΛ. Είχα σχέση με το ΑΚΕΛ, παρεδώσε με το ΑΚΕΛ. Και ουσιαστικά ελαμβάναν μέρος σε εκείνη την νέα την οργάνωση για να ελέγξουν την πορεία της. Ακριβώς. Δηλαδή για να ελέγξουν την κατάσταση μήπως και ξεφύγει. Ήταν απογοητευτικό. Έκανα λάθος που έμεινα έστω και κάποιον καιρό. Και που τότε είπα μακριά, εν τόσο μικρός ο χώρος, εν τόσο όλοι οι άνθρωποι που έχουν κότσα στον χώρο της αριστεράς και έχουν και δυνατή πολιτική αντίληψη που ακριβώς να τους κρατήσει ανεξάρτητους και να έχουν αυτονομία στη σκέψη, που ακριβώς βλέπεις ότι κυριαρχεί το μεγάλο κόμμα της αριστεράς, εκάλυψαν τα πάντα και πλέον έμειναν ορισμένες μονάδες που εκφράζονται με σθένος ανάλογα με τις απόψεις τους, με τις ιδέες τους κλπ. Πώς τη βλέπεις μια σύγχρονη αριστερά, αν τη βλέπεις να είναι καταρχάς φιλοευρωπαϊκή ή αντιευρωπαϊκή? Πρέπει να είναι φιλοευρωπαϊκή από την άποψη ότι αυτή τη στιγμή, είτε το θέλουμε είτε όχι, το πιο εξελιγμένο, να το πούμε, κοινωνικό σύστημα, το δυτικό παράδειγμα. Πιο εξελιγμένη δημοκρατία είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε κάτι άλλο? Πιο εξελιγμένο από αυτό. Ίσως είναι ο Καναδάς, Αυστραλία. Ναι, μα είναι αστικές δημοκρατίες. Είναι στο ίδιο επίπεδο. Ακριβώς, ναι, εντάξει. Μιλώ για τις κλασικές αστικές δημοκρατίες, τις προχωρημένες φυσικά, όχι ξέρω εγώ, Ουγγαρία, μιλώ Αγγλία, Γερμανία, Γαλλία, Καναδάς, Αυστρία, Νέα Ζηλανδία, Αυστραλία. Χωρίς
ξαναλέω το να είμαι λάτρης των αστικών δημοκρατιών, τούτη τη στιγμή είναι το πιο εξελιγμένο σύστημα, το οποίο σου δίνει το δικαίωμα να κρατήσεις τα κεκτημένα, να μην τα χάσεις και δίνει σου το δικαίωμα να οργανωθείς και να παλέψεις για κάτι καλύτερο. Δηλαδή, αφιόν που είδαμε, πού θα πάμε. Αν διαλυθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, πλέον θα μιλούμε για κατακαιρματισμό εθνικών κρατών, με σύνορα μες στην Ευρώπη, με νέους ορμπάν, με εθνικισμούς και συγκρούσεις. Δηλαδή η Ευρώπη κράτησε τουλάχιστον την ειρήνη για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή μετά το... Δεν είχαμε μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Και δυνάμεων που ήταν συνέχεια σε σύγκρουση. Ναι, αν εξαιρέσουμε την Τουρκία και Κύπρο, εντάξει, είναι κάτι άλλο. Δεν έχει να κάνει με το κλασσικές ευρωπαϊκές συγκρούσεις. Τώρα είναι η εισβολή της Ρωσίας που χάλασε το... Ναι. Ήταν εντάξει, διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Η Ιουγκοσλαβία είχε πόλεμο. Ναι. Αλλά ήταν κράτος όμως του Ανατολικού μπλοκ. σοσιαλισμού. Κάπου μες στη μέση. Ναι. Οπότε βλέπεις ότι κανονικά μια αριστερή, μια σύγχρονη αριστερά πρέπει να υποστηρίζει εν πάση περιπτώσει μια καλύτερη Ευρωπαϊκή Ένωση, να αποκτήσει τη βάση και μετά να χτίσει πάνω της. Η Ομοσπονδία, η λογική είναι καλή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όχι σύνορα, συνεργασία, κεντρικά όργανα, σαν Ομοσπονδία. Ναι. Αυτό είναι καλή σκέψη. Φτάνει όμως ακριβώς να ανατραπούν κατεστημένα που είναι προκλητικά, βλέπουμε τα. Και υπάρχει και μια συγκεκριμένη διαφθορά, υπάρχουν και κατεστημένα, υπάρχει και γραφειοκρατία υπάρχει. Και τον που δίνει και το δικαίωμα στον κόσμο να στρέφεται προς λύσεις Πούτιν. Δηλαδή, πέρα από την προπαγάνδα φυσικά της ρωσικής δικτατορίας, ακριβώς λόγω και του αντιδυτικισμού που υπάρχει, της καχυποψίας. Λοιπόν, ναι, πολλοί κόσμος βλέπει τους δυτικούς τους ηγέτες ή τα στελέχη, τα βολεμένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα πεχθάνεται. Και μέσα σε τούτη, στην αδυναμία του να εξηγήσει το τι συμβαίνει, στρέφεται προς λύσεις άλλες, αυταρχικές. Παλιά, πάλι να επιστρέψω στον χώρο της αριστεράς, η κριτική προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, προς το ΝΑΤΟ, αλλά κυρίως προς τα όργανα της ΕΟΚ και μετέπειτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχαν το στοιχείο της κριτικής, αλλά με συγχρόνως μια ενατένιση προς έναν καλύτερο κόσμο. Ναι, επειδή προς έναν ανθρώπινο σοσιαλισμό. Ναι. Προς έναν ανθρώπινο σοσιαλισμό, για παράδειγμα. Τούτο θα ήταν καλό. Δηλαδή να λες ότι κριτικάρω το πράγμα. Γιατί θέλω να φτάσω για μένα. Και να ονειρεύουμε έναν καλύτερο κόσμο. Αλλά να κριτικάρεις την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ούρσουλα και τους ηγέτες της Ευρώπης, αλλά να ταυτίζεσαι με τον Πούτιν, για μένα είναι οπισθοδρόμηση και πάρα πολλά επικίνδυνο. Ναι. Έχω φτάσει κάποιοι στο σημείο να χειροκροτούν και τον Τραμπ. Στις κινήσεις που έκαμε ο Αμερικανός Πρόεδρος σε σχέση με το Ουκρανικό, αλλά και στις επιθέσεις που έκαμε ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή τόσο πολύ είναι το άχτη τους ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ενάντια και στην Ουκρανία που αντιστέκεται, που χειροκρότησαν και τον Τραμπ. Στο πάλι ο αντιδυτικισμός. Πρόσεξε. Ο Τραμπ ο δυτικός ουσιαστικά συμπεριφέρθηκε ενάντια στον κλασικό, στην κλασική Δύση. Ωραία. Άρα, πολλοί άνθρωποι και αριστεροί είδαν με συμπάθεια τον Τραμπ, ο οποίος επιτέλους, για εκείνους, τραγούσαν το φτύν. Τραγούσαν το φτύν του κακού Ζελένσκι, των κακών ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έβαλαν τους στη θέση τους και άρα τον εβλέπαν με συμπάθεια. Μάλιστα. Είπαν επιτέλους, μαζί με τον Πούτιν θα βάλουν μια εντάξει. Πότε αρχίσαν να βλέπουν αρνητικά τον Τραμπ? Όταν επέμβηκε και πήγαγε τον Μαδούρο, που για μέ θεωρήθηκε ότι επέμβηκε σε μια δική μας χώρα, σε ένα δικό μας ηγέτη, σε ένα δικό μας καθεστώς, σε ένα λαό που το θεωρούμε δικό μας, έστω και αν είναι δικτατορία, ή όταν εκφράστηκε για τη Γάζα, ναι. Λοιπόν, ή όταν εκφράστηκε ενάντια στο καθεστώς των Μουλάδων. Δηλαδή, οπότε, φοβερή η επιλεκτικότητα και η έλλειψη ιδεολογικής συγκρότησης.
Ίσως γι' αυτό φυσικά ευθύνεται το γεγονός ότι το σοσιαλιστικό όραμα, αν δεν έχει πεθάνει με τη μορφή που το ξέραμε, τουλάχιστον πριν τα ληστεία, φταίει και το γεγονός ότι δεν υπάρχει όραμα, σίγουρα, αλλά φταίει και το γεγονός ότι οι άνθρωποι έχουμε μια φυσιολογική τάση να μην θέλουμε να αλλάσουμε, έτσι. Ναι. Και να μην θέλουμε να ξαναμαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Δεν θέλουμε να συγκρουστούμε με τις παγιές μας αντιλήψεις συνήθως. Ναι. Δεν θέλουμε να αλλάσουμε άποψη. Το ότι για παράδειγμα, είναι συνεχιστική η συζήτηση για τον σοσιαλισμό, το τι έφταξε. Τούτον αν γίνεται, νομίζω θα κράτα σε ένα πιο ψηλό επίπεδο τη συζήτηση και την κριτική σκέψη. Άρα ο κόσμος έμεινε στάσιμος, όχι μόνο έμεινε στάσιμος, αλλά πήγαινε και πίσω όσον αφορά κάποιες αντιλήψεις. Επίτηδες είπα ότι κυριάρχησε κυρίως στα διεθνή ζήτημα του αντιδυτικισμός ο ξερός, ο οποίος εκάλυψε τα πάντα, σαν η μόνη εναλλακτική πολιτική. Και γι' αυτό βλέπεις ανθρώπους να ξεχνούν εύκολα. Να ξεχνούν, για παράδειγμα, το φαινόμενο Χίτλερ. Ναι. Εγώ επιμένω πολλά. Είναι κάτι παρόμοιο με τον Πούτιν. Λοιπόν, πόσο εύκολα ξεχνά ο κόσμος όμως. Τις ίδιες κινήσεις, τα ίδια βήματα έκαναν και ο Χίτλερ. Τα ίδια έκαναν και ο Πούτιν. Αλλά τόση μεγάλη. Και το πρώτο του βήμα ήταν ακριβώς η υπεράσπιση των ομοεθνών, των ομόγλωσσων. Υποτίθεται που καταπιέζονται, που σφάζονται. Σε άλλη χώρα, δίπλα, ναι. Όχι, περικυκλώσαν μας, με τις Βερσαλίες επνίξαν μας. Τα διαλαλεί και ο Πούτιν. Λοιπόν, τόσες οι δικαιολογίες είναι φοβερό πόσο μοιάζουν τα δυο, αλλά βλέπεις τον κόσμο ακριβώς επειδή κουβαλά τον αντιδυτικισμό και το φιλορωσισμό δεν τον αφήνει. Να λειτουργήσει δημοκρατικά. Δηλαδή, και λέω καλά, πώς μπορεί ένας αριστερός, σύγχρονος αριστερός να με τον Πούτιν. Πώς γίνεται να με τον Πούτιν. Βλέπεις να υπάρχει σχέση μεταξύ της ευρωπαϊκής ακροδεξιάς και της Ρωσίας. Υπάρχει σχέση. Εννοείς από άποψη στήριξης υπάρχει. Έχουν βρεθεί στοιχεία χρηματοδοτήσεων στη Λεπέν, στο γερμανικό το ακροδεξιό κόμμα έχουν βρεθεί. Μα και στην Ελλάδα υπάρχει. Δηλαδή έχουν πολύ παρεδώσει. Υπάρχει το τρίγωνο Ρωσία, Άγιον Όρος, ελληνική ακροδεξιά. Ο Βελόπουλος του Διούλη, φιλορώσοι όλοι. Ναι. Αλλά και πάλι, εγώ να επιμένω, υπάρχει το νήμα, αλλά είναι οι αντιλήψεις που τους ενώνουν. Δηλαδή ο αντιδυτικισμός, ακόμα και στην δεξιά, στην ακροδεξιά υπάρχει τόσο αντιδυτικισμός. Δηλαδή θεωρούν ότι όπως εκφράζεται τώρα η αστική δημοκρατία με τους συγκεκριμένους ηγέτες, είναι εχθροί για εκείνους. Άρα θεωρούν τον Πούτιν πιο κοντινό ιδεολογικά. Πιο κοντινός τους ιδεολογικά. Εγώ επιμένω ότι έχει μεγάλο ρόλο σε αυτές τις αντιλήψεις η Εκκλησία. Ναι, αλλά πάλι είναι ιδεολογία. Πάλι είναι ιδεολογία, και μακριά ιδεολογία. Τώρα τα άλλα όλα χρηματοδοτήσεις και λοιπά, σαφώς υπάρχουν, που μπορεί να μην μάθουμε ποτέ λεπτομέρειες. Αλλά υπάρχει το πράγμα. Φαίνεται να υπάρχει και μια σύνδεση με τα θέματα της ακρίβειας του κόστους της ζωής και της στέγασης και της κοινωνικής κατάστασης. Να υπάρχει σχέση αυτών των φαινομένων και με την άδεια της ακροδεξιάς. Δηλαδή ο κόσμος προσπαθεί να έβρει απαντήσεις, να έβρει λύσεις, να κάνει κάποιο είδους αντίσταση. Ναι. Κάποτε που μιλούμε έτσι για το θέμα Πούτιν, αστικές δημοκρατίες, η Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Πολλοί λέμε είναι οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης που γεννήσαν την ακροδεξιά. Λοιπόν, τούτε ένα στοιχείο μόνο. Λίγο έτσι, όχι τόσο σωστή απάντηση. Οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης δημιουργούν πολλά προβλήματα και πολλά κενά, αλλά γιατί δεν ανεβαίνει η αριστερά? Γιατί δεν παρουσιάζεται η αριστερά ως εναλλακτική δύναμη? Άρα είναι απάντηση να λέμε ότι οι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης γεννούν την ακροδεξιά. Γιατί δεν γεννούν και μια ακριβώς αν μπορούσαν να γεννούν και την αριστερά. Άρα μες στην αδυναμία και το δημοκρατικό στην Αμερική, της πτώσης του επίπεδου γενικά της κοινωνίας, της αδυναμίας της αριστεράς. Είμαστε σε μια εποχή έτσι λίγο σύγχυσης όσον αφορά την πληροφόρηση.
Θα ερχόμουν σε αυτό, Μάριε. Πρέπει να παίζει κάποιο ρόλο η νέα μορφή πληροφόρησης με τα φαινόμενα. Δηλαδή, ίσως οι αλγόριθμοι, ίσως τα νέα μέσα, η γραμματική των νέων μέσων να μην αφήνουν πολύπλοκα μηνύματα να περάσουν και να περνούν τα απλοϊκά μηνύματα. Ναι. Παλιά μπορούσε ένας κομματικός μηχανισμός να ελέγξει καλύτερα τα μέλη του. Δηλαδή, αν πάμε πιο παλιά, ήταν οι σύλλογοι. Ας περιοριστούμε στο θέμα της αριστεράς, που ας το πάνε πιο οργανωμένοι από τη δεξιά όσον αφορά το πώς κομματική οργάνωση. Ακριβώς. Η ηγεσία με τη βάση είναι διαφορετική από τη δεξιά. Ένα στους συλλόγους, και έρχεται ο υπεύθυνος του κόμματος και ενημερώνουν τους. Εντάξει, στην πορεία εξελιχθήκαν τα πράγματα, οι εφημερίδες και λοιπά, το ράδιο. Όμως πάλι είχε τον πρώτο λόγο το στέλεχος, ο επαγγελματίας. Άρα μπορούσαν να κρατούν, έτσι, να ελέγχουν, ας το πούμε, τη βάση τους. Όσον τα πράγματα ξεφεύγουν, όσον μπαίνουν ακριβώς τα μέσα, η ενημέρωση παίρνει στην πλέον και από άλλες πηγές. Αδυνατίζει η επιρροή του κομματικού, που έτσι αλλιώς ήταν και προβληματική ίσως ή και γραφειοκρατική. Άρα όσον μεγαλώνει το πράγμα και σε συνδυασμό με την έλλειψη επιχειρημάτων και ιδεών που τους κομματικούς μηχανισμούς, και τώρα γενικεύκω και σε δεξιούς και αριστερούς μηχανισμούς, ναι, τώρα τα φαινόμενα να τα βλέπουμε. Και ο κόσμος να επηρεάζεται από φαινόμενα όπως είναι ο φίλος μας ο Φιδίας, όπως και άλλοι influencers που δεν μπορούσαν να φανταστούν ποτέ ότι θα παίζαν τόσο σημαντικό ρόλο στην πολιτική ζωή. Ναι, μπορούσαν να το φανταστούμε πριν κάποια χρόνια το πράγμα. Θα μην έπαιξαν ένα ρόλο πολιτικά κόμματα και άνθρωποι με ιδέες και συγκρότηση στην ιστορία της πολιτικής στην Κύπρο και παίζουν παιδιά, κοπελούθια που δεν είχαν καμιά έτσι επαφή. Να σου πω, Μαρία, επειδή είμαι στα σχολεία πολλά χρόνια, έχω δει αυτήν την γενιά να μεγαλώνει μπροστά μου. Και όντως είναι μια διαφορετική κατάσταση. Δεν μπορούμε να την καταλάβουμε απόλυτα. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τον κόσμο τον οποίο νιώθει ότι έμεινε έξω. Ότι δεν εκφράζεται από κανένα. Ότι δεν του αρέσει τίποτα από τα παλιά. Νιώθει μια αποσύνδεση από τα παλιά. Και θέλει να έχει τη δική του τη φωνή, θέλει να αυτονομηθεί, να έχει τη δική του τη φωνή, να κάνει τη δική του την προσπάθεια. Τώρα εμείς με τα μυαλά τα δικά μας βάζουμε κάποια προαπαιτούμενα. Πρέπει να σπουδάσεις, πρέπει να είσαι μορφωμένος, πρέπει να αποδείξεις την αξία σου στο επαγγελματικό τομέα τουλάχιστον πριν ζητήσεις κάτι άλλο. Δηλαδή εμείς η πιο παλιά γενιά βλέπουμε τα πράγματα με μια σειρά, ότι πρώτα πρέπει να γεμίσεις το κεφάλι σου με γνώσεις, πρέπει να αποδείξεις τον εαυτό σου στην εργασία, ίσως ακόμα και να κάνεις μια οικογένεια και μετά να έρθει η ώρα της κοινωνικής προσφοράς που να βγεις έξω και να πεις τώρα είμαι έτοιμος να δώσω πίσω στην κοινωνία κτλ. Και ίσως να μην μπορούμε να καταλάβουμε το φαινόμενο των νεαρών που λένε φτάνει, μπορεί να μας εκπροσωπείται άλλο, θέλουμε να έχουμε λόγο, και να το συνδέσω και με το γεγονός ότι ξέρεις, στη νέα εποχή με την τεχνητή νοημοσύνη και όλα αυτά, ίσως να μην υπάρχουν τα ίδια προαπαιτούμενα που υπήρχαν και πριν. Ίσως κάποια πράγματα να είναι έτοιμα. Δηλαδή αυτό που λέμε δεν γνωρίζεις. Μπορεί να γνωρίζει η μηχανή για σέναν κάτι. Δηλαδή ίσως πλέον συζήτηση κάνουμε και ούτε εγώ ξέρω την αλήθεια. Έτσι. Ίσως πλέον να έχει σημασία είναι η ηγεσία, η ικανότητα της ηγεσίας, περισσότερο από όλα. Ή της έμπνευσης. Να μπορεί κάποιος να σε εμπνεύσει, να σε πάρει μαζί του κάπου σε μια κατεύθυνση. Από το να ξέρεις τεχνοκρατικά κάποια πράγματα. Τώρα που είπες πριν για τα προαπαιτούμενα, ναι, αλλά κυρίως το προαπαιτούμενο για μας, τους πιο κλασσικούς, να έχεις θέσεις, να έχεις ένα πρόγραμμα. Ναι. Να κατεβαίνεις στην πολιτική, να έχεις θέσεις, προτεραιότητες. Να ξέρεις 5 πράγματα για το Κυπριακό, λίγη ιστορία κλπ. Φαίνεται ότι το πράγμα δεν αφορά
τους νέους. Δεν τους νοιάζει που δεν έχει θέσεις ο τάδε και ο τάδε. Εντάξει, κάτι παράξενο. Δεν ξέρω. Και εγώ δεν ξέρω πώς να εξελιχθεί το πράγμα. Έχεις παρουσιαστεί στην εκπομπή του Φίδια, έτσι. Ναι. Μιλήσατε για τον... Μιλήσαμε για το βιβλίο βασικά. Εντάξει, ένα παιδί που εντάξει, ήταν τότε πιο παλιά, μόλις είχε βγει, ευρωβουλευτής. Έχει δραστηριότητα, έχει πάθος, έχει σθένος και φαίνεται τούτον είναι αρκετό. Έχει νέες ιδέες, δεν έχει σαφώς πολιτική συγκρότηση ή γνώσεις κλπ. Αλλά φαίνεται ότι δεν παίζουν ρόλο τα πράγματα. Η σύγχρονη πολιτική, η κλασική πολιτική στην Κύπρο φαίνεται βαρετή στους νέους, φαίνεται μονότονη. Δεν βγαίνουν νέοι άνθρωποι με έτσι, διαφορετικό στυλ, διαφορετική κουλτούρα και κριτική σκέψη. Δηλαδή, εγώ δεν είδα έναν νέο τώρα στέλεχος να βγαίνει και να αποστασιοποιείται από παλιές νοοτροπίες και να επιμένει είτε με αρθρογραφία είτε με οτιδήποτε άλλο. Άρα υπάρχει έτσι ένας συντηρητισμός σε όλες τις παρατάξεις όσον αφορά το ζήτημα, αλλά αν μιλούμε για σύγχυση και μια μπερδεμένη κατάσταση, θέλοντας έτσι να εξηγήσουν τα φαινόμενα, σύγχυση δεν υπάρχει και σε άλλα ζητήματα που συζητήσαμε πριν. Για παράδειγμα, όταν η αριστερά με τον Πούτη σήμερα τούτον είναι παραδοξότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, ένα απλό πράγμα. Ή για παράδειγμα, προχθές άκουγα πού είναι η συνέπεια. τον Ζαχαρία τον Κουλία σε ένα podcast να καταφέρετε σφόδρα ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να λέει στον παρουσιαστή εκεί πέρα ότι ούτε λίγο το πολύ έχουμε καταστραφεί από την ημέρα που ενταχθήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τους άνθρωπος ήταν στέλεχος και βουλευτής για δεκαετίες, να πω, κόμματος που ο πρόεδρος του, ας πούμε, υπόγραψε την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι ένα φιλοευρωπαϊκό κόμμα το δίκο. Υπάρχει σύγχυση, έτσι. Αντιπολίτευση ξερεί λίγο της πλάγας, sorry για την έκφραση. Δηλαδή, εγώ πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Μια αντιπολίτευση, ένας καταγγελτικός λόγος χωρίς περιεχόμενο. Άρα, γενικό το κακό μες στην πολιτική, γενική σύγχυση και η αναξιοπιστία. Και τούτον δημιουργά έτσι ένα ρευστό τοπίο μαζί με τα άλλα τα φαινόμενα της νέας της τεχνολογίας και λοιπά που, έφερε μας λαέ που μας έφερε. Φυσικά είναι προτιμότερο να υπάρχουν κόμματα με συγκροτημένες απόψεις που να έχουν πρόγραμμα. Συμφωνώ. Που να ξέρουν που πηγαίνουν, που να έχουν καταρτισμένα στελέχη, έτσι, που να έχουν, εν πάση περιπτώσει, μια θέληση για συγκεκριμένες αλλαγές, που να ξέρουν τι θέλουν, που να ξέρουν που κινούνται, που να ξέρουν την κατάσταση και διεθνώς και στην Κύπρο, αλλά πρέπει να είμαστε σε θέση να αντιληφθούμε ταυτόχρονα ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε όλα τα κοινωνικά φαινόμενα, ότι ο κόσμος που νιώθει αποκλεισμένος, που νιώθει εκτός, που νιώθει εν πάση περιπτώσει παραμελημένος, που νιώθει ότι δεν ακούγεται η φωνή του και που νιώθει ότι δεν εκφράζεται, που οτιδήποτε άλλο υπάρχει. Βλέπω έναν πρόβλημα και έναν κίνδυνο, ίσως και στις επερχόμενες εκλογές και λοιπά, δηλαδή σε περίπτωση που τούτα τα σύνολα αύριο εκλέξουν πάρα πολλούς. Χωρίς να με υπερασπιστείς των παλιών κομμάτων, ξέρεις το πολλά καλά. Αν αύριο βγουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν κανέναν υπόβαθρο πολιτικό, καμιά βάση πολιτική, μόρφωση, δεν έχουν ιδέες, έστω 5 ιδέες για κάποια πράγματα, το πιο πιθανό... Ή που έχουν αποκλίνουσες ιδέες. Ναι. Το πιο πιθανό είναι να παρασυρθούν από ένα ρεύμα κυρίαρχων στην Ευρώπη και στον κόσμο προς την ακροδεξιά. Δηλαδή είναι πιο εύκολο οι ακροδεξιές θέσεις, είναι πιο εύπεπτες. Δηλαδή είναι πιο εύκολο να τις υιοθετήσει κάποιος, γιατί είναι απλές, χοντροκομμένες και απλές. Δεν έχεις βάση, αν δεν έχεις υπόβαθρο. Φταίνουν οι μετανάστες, φταίει τούτη, φταίει ο άλλος. Το παράδειγμα της Καριστιανού στην Ελλάδα είναι χαρακτηριστικό. Αμέσως μόλις προσπάθησε να εκφραστεί πολιτικά, υιοθέτησε ακροδεξιές θέσεις.
Στα θέματα της προσέγγισης Ελλάδας-Τουρκίας. Και στους μετανάστες. Και στους μετανάστες. Μόλις επνίηκα 15 άτομα και αμέσως υιοθέτησε, μίλησε για εισβολής. Τα μωρά, ας πούμε. Μετά προσπάθησε να το πάρει πίσω. Άρα υπάρχει τόσο κίνδυνος. Αν δεν είναι πολλά έτσι, δυνατόν. Το πολιτικό σου υποβαθρό. Ακριβώς τούτοι που είναι να κλεγούν αύριο, κυρίως που το κόμμα του Φιδία κλπ. Δεν έχουν μια βάση. Είναι το πιο πιθανό να παρασυρθούν προς τον εθνικισμό και γενικά προς ακροδεξιές. Να είναι η εύκολη λύση. Έναν κοινό που να μπορούν να κατανοήσουν και να ακολουθήσουν. Παρά η πολύπλοκη η ανάλυση. Όπως έγινε και το 2004 θεωρώ. Δηλαδή ο κόσμος που ήταν κάπου στη μέση έπιασε το πιο εύκολο. Πειραστεί από φόβο παρά από την ελπίδα. Έτσι. Δηλαδή θυμάμαι την περίοδο πριν το 2004, πριν το δημοψήφισμα, ας πούμε ένα χρόνο πριν, ήταν μοιρασμένη η κατάσταση. Ναι. Υπήρχαν και δημοσκοπήσεις των καιρών του που ήταν ο Κληρίδης ακόμα πρόεδρος, που ήταν και κάπως προς το ναι τα νούμερα. Όμως σιγά σιγά ο κόσμος έπιασε το φόβο. Πιο εύκολος ο φόβος. Χρειάζεται παραπάνω ο φόβος παρά από την ελπίδα. Η ελπίδα και μάλιστα που δεν ήταν και τόσο ξεκάθαρη. Ξεκάθαρα πράγματα βεβαίως, δεν το είχε διαβάσει κανένας μας, κολλεσόφκερες. Έτσι είναι. Γι' αυτό και η ακροδεξιά τώρα ακριβώς επειδή εντός τα μηνύματα που δίνει. Φόβων, κινδυνολογία, θεωρίες συνωμοσίας, άρα είναι πιο εύκολο για τον κόσμο να υιοθετήσει στις αντιλήψεις και ναι, ένας μεγάλος κίνδυνος και δαμε που πρέπει να ξαναγίνει restart ξανακάνουν restart κάποιες δυνάμεις. Δεν είμαι πολύ αισιοδοξός. Πώς να κάνουν restart όμως Μάριε όταν ας πούμε το DC κυβερνών κόμμα για 20 χρόνια στην Κυπριακή μεταπολίτευση, 2 πενταετίες επί Χρήδη και 2 επί Αναστασιάδη, να συγκρούεται με το ΕΛΑΜ σήμερα το 2026 για το ποιο είναι το περισσότερο γρηβικό. Ποιος είπε πρώτος στο μνημόσιο του Γρήβα. Ποιον τιμά περισσότερο το Γρήβα. Και να δούμε και λίγο την προσωπικότητα του Γρήβα. Οπότε να δούμε λίγο την κόντρα Λυσί ΕΛΑΜ για το θέμα του Γρήβα και το από πού ξεκινά το πράγμα και πού στοχεύει. Αλλά να δούμε και λίγο την προσωπικότητα του ίδιου του Γρήβα και τις οργανώσεις των δύο οργανώσεων που ίδρυσε. Εντάξει, το ότι η ηγεσία του συναγερμού σήμερα είναι σε τόντο επίπεδο και μαλώνει με το ΕΛΑΜ για ποιος πρωτοπία στο μνημόσιο του Γρήβα και βλέπεις την πρόεδρο του Δύση σαν πεθούσα, παρουσιάζει σαν πεθούσα σε μνημόσιο 50 χρόνια με το θάνατο του, ας πούμε. Δείχνει και ακριβώς και την κρίση της πολιτικής στην Κύπρο. Δηλαδή τότε έπεσε το πολιτικό επίπεδο. Σε πολλά επίπεδο. Ας πούμε η ηγεσία του συναγερμού είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Άρα με τέτοια ηγεσία φυσιολογικό, δεν έχει την υπομονή καταρχήν να σταθεί, να σταθερεί. Θέλει να λαϊκίσει για να μην της ξεφύγει η λαϊκή της βάση που νιώθει μεγάλες διαρροές. Επηρεάζεται που την εθνικοφροσύνη κλπ. Άρα προσπαθεί να πάει με τα νερά για να ακριβώς να ελέγξει τη βάση της. Που είχαμε και κάτω ο Γρήβας. Νομίζω ο Γρήβας είναι πιο σε εισαγωγικά πιο ξεκάθαρος. Δηλαδή, ένας λόγος που ήθελα να γράψω ο Μακάριος ακριβώς γιατί ο Μακάριος δεν ήταν τόσο καθαρή η εικόνα του. Ήταν παραπλανητική η εικόνα του. Ενώ ο Γρήβας λίγο πολλά ξέρουμε το. Ξέρουμε και τι έκαμε, ξέρουμε και τα εγκλήματα του, ξέρουμε και τις αιμονές του. Που την άλλη μπορεί να πει κάποιος ότι ήταν σταθερός ως το τέλος. Ήταν για την Ένωση, ήταν ρομαντικός της Ένωσης. Δεν ισχύει ότι ήταν χουντικός κλπ. Ήταν ανοησίες, επέτρεψε μου. Ήταν αυτό, ο Γρήβας από κάποια φάση και μετά αυτονομήθηκε. Ήταν τόσο φανατικός της Ένωσης που προχώρησε μόνος του. Δηλαδή η ΟΚΑ, η ΑΛΦΑ ήταν δημιούργημα του Γρήβα. Που
την αρχή ως το τέλος. Δεν έδινα σημασία σε κανένα γιατί ο Μακάριος σε κάποια φάση ήταν ενάντια σε τούτη την πορεία, γιατί έβλεπε πλέον και την δική του εξουσία. Ισχύει εξουσία. ότι ο Μακάριος δεν είχε τις μεγάλες επίβολες βλέψεις για την ΕΟΚΑ. Όχι, δεν ξέραν και πολλά καλά να πήγαινε να κάνει ο ΟΚΑ, δεν ήταν σίγουρος και τι πάει να κάνει ο Γρήβας. Όταν άρχισε να αποκτά δύναμη και είχε επιτυχίες η ΟΚΑ, ο Μακάριος άρχισε να διαφοροποιείται. Γράφω το στο βιβλίο μου, ήταν στις Σεχέλες τότε, γιατί ο Μακάριος όσον επήγαινε, μεγάλωνε η εξουσία του, η πολιτική, άσχετα αν είμαστε σε εποχή απεικιοκρατίας, και μεγάλωνε και η ιδέα του για τη μελλοντική του εξουσία. Άρα έβλεπαν τις επιτυχίες του Γρήβα και Ένωση και λοιπά. Βλέπουν ανταγωνιστικά. Ο Μακάριος δεν ήθελε Ένωση. Πολλά νωρίς εξέφυγε από το όραμα της Ένωσης. Το 56-57. Ναι, κάπου για μέ. Ακόμα και η επίκληση της Ένωσης μετά και δεκαετία του 60 ακόμα, και τούτον συγχύζει πολλούς αναλύτες, θεωρούν ότι δεν ήθελε Ένωση. Απλά έκαναν το για να συσπυρώσει την κοινότητα ενάντια στους Τουρκοκύπριους, να φανατίσει, να απαντήσει στους Γρηβικούς κλπ. Ουσιαστικά θέλει ένα ελληνοκυπριακό κράτος, έξω τους Τουρκοκύπριους, και γι' αυτό προώθαν τον εθνικισμό, γιατί έθελε να πλήξει τους Τουρκοκύπριους και να συσπυρώσει την κοινότητα γύρω του. Λοιπόν, εντάξει, ο Γρήβας, ακριβώς τον που είπα πριν, ήταν πιο καθαρή περίπτωση. Αλλά είναι τραγικό το ότι συζητούμε ακόμα για τους και τους ανθρώπους και δεν τους βάζουμε κάτω στο κάδρο των ευθύνων όσο θα έπρεπε. Γίνανε γραφτικά βιβλία, άρχισε μια κριτική. Δεν στο κάδρο των ευθυνών μόνο ο Γρήβας. Άρχισε και ο Μακάριος. Θα πω μόνο για το δικό μου βιβλίο. Όχι από τις πολιτικές δυνάμεις. Από τις πολιτικές δυνάμεις μόνο ο Γρήβας μπαίνει στο κάδρο. Σωστό. Από τις πολιτικές δυνάμεις ο Μακάριος δεν έχει μπει ακόμα στο κάδρο. Όχι μόνο δεν έχει μπει, αλλά μπορώ να σου πω ότι παλιές γρηβικές δυνάμεις όταν πιάσουν την εξουσία, όπως είναι η περίοδος του Αναστασιάδη, ναι, εμπνέονται από τον Μακάριο παρά από τον Γρήβα. Γιατί εννοείται, μακαριακές πολιτικές που ακολουθούν. Ναι, γιατί ακριβώς ο Μακάριος ήταν. Ο Γρήβας ήταν στρατιώτης. Η δημοκρατία στην πράξη. Ο Γρήβας ήταν στρατιώτης. Ήταν ο ρομαντικός της Ένωσης. Ο Μακάριος όμως ήταν ο ηγέτης που συνομιλούσε, τούμπαρε τις πολλές προσπάθειες. Άρα επαλιδρομούσε. Έδειξε τον δρόμο. Έλεγε που τη μια θέλω λύση, αλλά που την άλλη τούμπαρε τη λύση για να συνεχίσει την εξουσία του. Συμφωνούσε που τη μια Ομοσπονδία το 1977, που την άλλη μιλάει για μακροχρόνιο. Ναι. Και τούτοι, ακόμα και πολιτικά παιδιά του Γρήβα όπως ο Αναστασιάδης, από τον Μακάριο που εμπνέουν όσον αφορά την διακυβέρνηση. Ναι. Και όλη η πολιτική. Ναι. Είναι μακαριακές πολιτικές που ακολουθούμε ακόμα. Ναι. Αν ζει κάποιος στην πράξη ζει ο Μακάριος και στα μυαλά ζει ο Γρήβας. Ζει ο Γρήβας. Και οι δύο. Και είναι τραγικό. Και είναι τραγικό όταν το βλέπεις που νέα παιδιά το πράγμα. Γιατί έχουν και άλλες εναλλακτικές από τις άλλες. Ναι. Δηλαδή δεν εμπνέονται ούτε άλλο. Αν φτάσαμε τώρα που το σκέφτομαι στο 2018 που έγραψε για τον Μακάριο, ήταν το πρόσφατο το βιβλίο σου, αλλά 23. Το 23, το πρώτο του Ελληνικού Εθνικισμού το 16. Το 19 για το Ακέλ. Ναι. Εντάξει, έγραψε και πιο παγιά ο Μαυράτσας, νομίζω, ένα ωραίο βιβλίο. Ναι. Στην δεκαετία του 2000. Κοινωνιολογικό βιβλίο. Ναι, αλλά πάλι ακούμπησε τα ζητήματα. Ναι. Οπότε ουσιαστικά ξεκινά ένας ακαδημαϊκός ή συγγραφικός, ιστορικός διάλογος για τα ζητήματα αργά και δεν είναι πυκνός ακόμα. Επηρεάζει μια μειοψηφία, να είσαι σίγουρος. Και λέω το πρώτο χέρι, γνωρίζω το πρώτο χέρι, είχε πάρα πολύ απήχηση το τελευταίο μου βιβλίο. Πιάνναμε πάρα πολλοί νεαροί, αλλά και πιο μεγάλοι άνθρωποι, κυρίως πιο νεαροί. Και κυρίως που την παράταξη τη δεξιά. Όχι φασίστες, οι δημοκράτες που οι παραστάσεις που έχουν από τους γονιούς τους ήταν ότι το καθεστώς του Μακάριου ήταν καταπιεστικό. Ναι. Και λέω μου, ευτυχώς που γράφεται το βιβλίο να καταλάβουν κι άλλοι τι ήταν ο Μακάριος. Ναι. Γιατί ακριβώς το στοιχείο του αυταρχισμού είναι και γνωστό μες στην Κύπρο για τον Μακάριο. Δηλαδή,
που κάποια άποψη ο Μακάριος εφάνηκε τυχερός, γιατί απέναντι του είχε το Γρίβα. Άρα, δεν αποκαλύφθηκε όσον έπρεπε το πραγματικό πρόσωπο του Μακάριου, γιατί απέναντι ήταν ο Γρίβας, μετά που, όταν έκαμε και την ΙΟΚΑ Β, κυρίως που ήταν παράνομη. Άρα, ο Μακάριος παρουσιάστηκε σαν ο νόμιμος, ο υπερασπιστής της νομιμότητας. Ενώ αν κάτσουμε να δούμε τη δημοκρατία μετά το 1960, ήταν μια κουτσουρεμένη δημοκρατία. Πολλά κουτσουρεμένη Στα όρια της δικτατορίας. Στα όρια. Οι αριστεροί έχουν παράπονο από, ειδικά την διάρκεια της 7ετίας, από τη συμπεριφορά των, ότι μες στην εθνική φρουρά είχε πάρει την την κατάσταση πάνω του ο ελληνικός στρατός, ήταν η Χούντα και βασανιστήκαν οι αριστεροί μέσα στο στρατό. Έχουν μνήμες που δουν την υπόθεση. Σε ό,τι αφορά την ευρύτερη διοίκηση του κράτους, ξέρουμε στην πραγματικότητα οι αριστεροί δεν διορίζονταν στην κυβέρνηση, παρότι υποστηρίζαν τον Μακάριο, παρότι έκαναν κυβερνήσεις, ας πούμε, με το Δίκο. Επί Βασιλείου και μετά ξεκινήσαν να. Η Χαραβιέ μπήκε στη δημόσια υπηρεσία επί Βασιλείου. Ακριβώς. Οπότε οι αριστεροί έχουν τα παράπονα. Οι ενωτικοί από την άλλη, ειδικά μετά το 1964, φαντάζομαι. Από το 1959 που στην προεκλογή άρχισε το κυνηγητό των ενωτικών και συνεχίστηκε σε όλη την δεκαετία. Έχουν και εκείνοι τα δικά τους τα παράπονα, τα οποία είναι άγνωστα για τον κόσμο, τον μακαριακό. Είναι άγνωστα. Η χουντική αξιωματική σαφώς μέσα στα πλαίσια του ψυχρού πολέμου και αντικομμουνισμού τους ήταν αλήθεια για που έκαναν τότε καταπιέζαν τους αριστερούς στρατιώτες. Το ΑΚΕΛ όμως, παρόλο που ήταν στο περιθώριο επί εποχής Μακαριού, ως ένα σημείο, λοιπόν, δεν ρίχνουν τον Μακάριο. Ρίχνουν στους συνεργάτες του, στο Γιουρκάτζιν. Ναι. Και το είναι ακόμα και τώρα το ίδιο γίνεται. Είναι ένα παράδοξο της πολιτικής, ότι δεν θέλουν να βρίσκουν ξυλαστήρια θύματα, ενώ κανονικά θα έπρεπε να κάτσουν να κάνουν την αποτίμηση το τι ήταν πραγματικό ο Μακάριος. Ναι, βρίσκουν στην κρατική υπηρεσία, βρίσκουν στο Γιορκάτζι, στους υπουργούς του Μακαρίου, αλλά στο Μακάριο ποτέ. Το ίδιο και για την οργάνωση είναι ακρίτας. Αναγνωρίζουν ότι, ας πούμε, η αριστερά αναγνωρίζει ότι ήταν μια οργάνωση η οποία δεν ευνόησε τα κυπριακά συμφέροντα, ότι οδήγησε με τον τρόπο της πιο κακές ημέρες. Αλλά δεν βλέπουν από πίσω τον Μακάριο. Ναι. Βλέπουν τον Γιορκάτσι. Βλέπουν τον Γιορκάτσι. Κάποιοι βλέπουν και τον Κληρίδη, αλλά τον Μακάριο δεν το βλέπουν. Το άλλο που είχα πάντα μια απορία είναι σε σχέση με την υποδοχή του Γρίβα το 1964 από όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα. Τον Ιούνιο, νομίζω, το 1964 τον έχουν υποδεχτεί όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα και το ΑΚΕΛ με ομιλίες και καλωσόρισαν τον στρατηγό, ο οποίος θα αναλάβανε, ας πούμε, έναν νέο αγώνα. Ποιος ήταν εκείνος ο νέος αγώνας που θα αναλάβανε και τον καλωσόρισαν όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα συμπεριλαμβανομένου και του ΑΚΕΛ? Και να κάνω και μια παρένθεση εδώ, γιατί το ΑΚΕΛ πολλές φορές επικαλείται τις δολοφονίες των αριστερών από τους μασκοφόρους του Γρίβα, με διαταγές του Γρίβα επί της διάρκειας της ΙΟΚΑ το 1958, νομίζω έγιναν οι περισσότερες. Και με φέτε και κατηγορεί το Γρίβα για τις δολοφονίες και την ακροδεξιά. Παρ' όλα αυτά, τον Ιούνιο του 1964 τον καλωσορίζει ως στρατηγό, καλωσόρισες, για να αναλάβει τι? Λοιπόν, ήταν μετά τις διακοινωτικές, κατάσταση τεταμένη. Πριν τον Αύγουστο του 1964. Πριν τη Μασούρα, ναι. Ακριβώς, μέσα στα πλαίσια της εθνικής ενότητας κλπ. Πήγαν και το ΑΚΕΛ με τα νερά τούτα. Αν και ο Μακάριος δεν ήθελε το Γρίβα, αλλά στείλε τον Παπαντρέου για να ελέγξει λίγο την κατάσταση όσον αφορά τις στρατιωτικές ομάδες κλπ. Αλλά οκ, τη στιγμή που είπε εντάξει και ο Μακάριος δέχτηκε τον, πλέον δεν μπορούσε το ΑΚΕΛ να διαφοροποιηθεί. Ήταν επηρεασμένο από την προηγούμενη περίοδο, το διακοινωτικό.
Ήταν καθαρά εθνική πολιτική του ΑΚΕΛ, δεν ήταν ταξική ιδεολογική. Άρα για μένα ήταν φυσιολογικό. Και εκπλήσει με. Εξού και στη Μασούρα μετά, πριν τη Μασούρα όταν δημιουργήθηκε ο στρατός, το ΑΚΕΛ κάλεσε τον κόσμο να πάει να στρατευτεί. Στη Μασούρα όταν είχε νεκρόν, ο στέλεχος της ΕΔΟΝ, πρόβαλε το σε μια λογική, ξέρετε, είμαστε και εμείς ζάμε, και εμείς θυσιαζόμαστε για την πατρίδα. Εγώ το βλέπω ότι δεν ήθελε να χάσει ξανά για δεύτερη φορά τη συμμετοχή του σε μια νέα νεόκα. Μια εθνική προσπάθεια, ακριβώς. Τόσο ο φόβος της απομόνωσης που είπαμε πριν, τον οποίον κουβαλά πάντα. Μαρία μου, έχουμε μπει για πάρα πολλά ζητήματα, αλλά ξέρεις, σκεφτόμουν όσο μιλούσαμε ότι ίσως να πρέπει να σε φέρνουμε πιο συχνά, γιατί μπορεί να κάνουμε ένα πολιτικό σχολιασμό μαζί και της επικαιρότητας. Λοιπόν, Μαρία μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την φιλοξενία και τα παιδιά που σε φιλοξενήσα. Λοιπόν, και σε χαιρετώ. Ελπίζω να βοηθήσαμε τον κόσμο να... Σίγουρα. Γεια σου. Ευχαριστώ.